Γνωρίζουμε και τον κύριο Τρίγκα Βασίλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ο οποίος θα μας πει ακριβώς ποια είναι η συνεργασία σας με την Net. Μάλιστα. Είμαι ο Τρίγκας Βασίλης. Είμαι υπεύθυνος για την ανάπτυξη καινούργιων αγορών της Netcom Integrator. Πριν να ξεκινήσω να σας πω για τη συνεργασία με τη VeloNet, θα ήθελα να σας πω δύο πράγματα για την έκθεση. Η έκθεση πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει. Με έχει εντυπωσιάσει το μέγεθός της, η ποικιλία των εκθετών και των θεμάτων που παρουσιάζει και αισθανόμαστε πραγματικά δικαιωμένοι που βρισκόμαστε εδώ για να ανακοινώσουμε σήμερα τη συνεργασία της VeloNet και της Netcom Integrator με στόχο και σκοπό την προώθηση του επιχειρηματικού λογισμικού της Singular Logic στην ευρύτερη περιοχή της Κορίνθου. Σήμερα πραγματικά η ελληνική επιχείρηση έχει ανάγκη περισσότερο από κάθε άλλη φορά την ανάπτυξη της παραγωγικότητας, την αύξηση της αποτελεσματικότητας, την αύξηση ακόμα και αυτής της επιχειρηματικότητας της ίδιας, με ταυτόχρονη μείωση του κόστους. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτό μπορεί να επιτευχθεί μόνο και μόνο αξιοποιώντας την τεχνολογία. Την τεχνολογία η οποία πρέπει καταρχήν να είναι αξιόπιστη, να είναι λειτουργική, να είναι σταθερή και ασφαλής. Αλλά πάνω απ' όλα, επειδή μιλάμε για τεχνολογία, πρέπει να βρίσκεται στην αιχμή των εξελίξεων. Η VeloNet, σαν εταιρεία, έχοντας δύο σημεία αναφορά στην περιοχή, αποτελεί ένα συνεργάτη σταθερό, σίγουρο και γρήγορο για την τοπική επιχείρηση. Η εταιρεία μας, η Netcom Integrator, όντας 25 χρόνια δίπλα στην ελληνική επιχείρηση και προσφέροντας προϊόντα και υπηρεσίες υψηλής ποιότητας, μπορεί να εγγυηθεί για την αξιοπιστία, τη διαχρονικότητα και την ασφάλεια της επένδυσης της επιχείρησης. Όλα αυτά κάτω από την ομπρέλα των δύο μεγαλύτερων επιχειρήσεων πληροφορικής στην Ελλάδα. Τη Singular Logic, που η Singular Logic αυτή τη στιγμή είναι ο νούμερο 1 κατασκευαστής επιχειρηματικού λογισμικού στην Ελλάδα, αλλά και τη InfoQuest, που η InfoQuest είναι ο νούμερο 1 βέντορας στην προμήθεια εξοπλισμού και συστημάτων πληροφορικής. Τα προϊόντα που προσφέρουμε και οι υπηρεσίες που προσφέρουμε μπορούν να καλύψουν όλο το φάσμα των επιχειρήσεων της ελληνικής αγοράς. Μπορούμε να καλύψουμε από μια πάρα πολύ μικρή επιχείρηση, αναπτυσσόμενη, μπορούμε όμως να καλύψουμε και ένα μεγάλο κολοσσό, ένα μεγάλο επιχειρηματικό κολοσσό. Θα μπορούσαμε πραγματικά να μιλάμε ώρες. Σίγουρα, για αυτό. Είναι και πολύ ενδιαφέρον το κομμάτι, κύριε Τρίγκα, αυτό που μας λέτε. Και πραγματικά ο χρόνος σας είναι πολύτιμος, αλλά και ο τελικός επιχειρηματίας δεν θα καταλάβαινε και πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που στην πραγματικότητα έχει αξία είναι ότι σήμερα είμαστε εδώ. Σήμερα ο επιχειρηματίας, ο εκθέτης ή ο επισκέπτης μπορεί να έρθει εδώ, να μας βρει, να συζητήσουμε και μαζί να σχεδιάσουμε, και να σχεδιάσουμε τη λύση για την επιχείρησή του. Μία λύση που σίγουρα θα πάει την επιχείρησή του σήμερα στο μέλλον. Στο μέλλον μαζί με τη VeloNet, τις λύσεις της Singular Logic και την εμπειρία και την τεχνογνωσία της Netcom Integrator. Πολύ ωραία, πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να κλείσω κάνοντας ένα μικρό λογοπαίγνιο. Παρά το γεγονός ότι δεν είχε αποτελέσει σημείο όταν γινόταν η συμφωνία μεταξύ της VeloNet και της Netcom Integrator, υπάρχει ένα στοιχείο στις επωνυμίες των δύο επιχειρήσεων το οποίο είναι ενδιαφέρον. Το δεύτερο συνθετικό της VeloNet και το πρώτο συνθετικό της Netcom Integrator είναι το ίδιο. Είναι το net. Θα μπορούσε λοιπόν με ασφάλεια να πει κάποιος ότι αυτό που ξεκινάει η VeloNet με τα συστήματα το ολοκληρώνει η Netcom Integrator με το επιχειρηματικό λογισμικό. Έτσι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Και καλές επιτυχίες. Να είστε καλά.